Part 2, Superman Comics. Πάμε! Χρήστο. Λοιπόν, εγώ θα κλείσω με κάτι πάρα πολύ φρέσκο, με κάτι πάρα πολύ καινούριο, εφόσον έχετε πει και θα πείτε πολύ ωραίες και κλασικές επιλογές. Εγώ θα πω κάτι το οποίο ολοκληρώθηκε στην κυριολεξία τον προηγούμενο μήνα. Είναι μια σειρά 3 τευχών από την Black Label που λέγεται Superman The Last Days of Lex Luthor, το οποίο είναι 3 τευχάκια. Αυτά τα υπερμεγέθητα τευχάκια. Λοιπόν, η ιστορία είναι πάρα πολύ απλή. Ένα ωραίο πρωινό λοιπόν, γίνεται μια επίθεση σε μια πόλη, ένα τεράστιο ρομπότ και πάει να το σταματήσει ο Σούπερμαν. Το οποίο όλα φωνάζουν ότι το έχει κάνει αυτό ο Lex. Και εκεί λοιπόν που έχει ακινητοποιήσει το ρομπότ αυτό, ανοίγει το πιλητήριο, το σκίζει με τα χέρια του και βλέπει το Lex. Έχουν την κλασική κουβέντα, τι είναι αυτά που κάνεις, γιατί το κάνεις αυτό. Και ο Lex του λέει, ξέρεις τι, υπάρχει ένα πρόβλημα, έχω κάτι, είμαι άρρωστος και θα πεθάνω. Βοήθησέ με να βρω γιατριά, βοήθησέ με να ζήσω. Δεν μπορούσε να βρει άλλο τρόπο να του πει, να του ζητήσει βοήθεια. Όχι, το είπε ξεκάθαρα. Λέει και γιατί όλα αυτά. Ήθελα την προσοχή σου, λέει. Μπορούσε απλώς να με πάρει ένα τηλέφωνο που λέει ο λόγος. Όχι, λέει, ήθελα να διασκεδάσω κιόλας. Τι είναι αυτή που πετάθανε, τίποτα. Μου θυμίζει ένα φίλο μου. Ναι. Λοιπόν, όχι, δεν το είπε έτσι τόσο κωμικά, αλλά είχε μια παροπλήσια. Μπορώ. Βεβαίως. Λοιπόν, αλλά ποιο είναι το ύπουλο που κάνει ο Lex. Όλη αυτή τη στοιχομηθεία που έχουν μεταξύ τους τη μεταδίδει ζωντανά σε όλο τον πλανήτη. Οπότε όλοι βλέπουν το Lex να λέει στο Σούπερμαν βοήθησέ με, ξέροντας ότι αυτό θα έχει αντιδράσεις. Οπότε με το που ο Σούπερμαν έχοντας αυτόν τον ηθικό κανόνα λέει φυσικά ναι, ο κόσμος εξεγείρεται. Σου λέει όχι, άστο να πεθάνει, παλιωτόμαρο, εγκληματίας, έχουμε υποφέρει, γιατί να σώσεις αυτόν, μια ζωή ενάντια όλων των υπολείπων. Και λέει ο Σούπερμαν ότι αν τον αφήσω να πεθάνει, ουσιαστικά καταστρέφω όλα αυτά που πρεσβεύω τόσα χρόνια. Και ουσιαστικά κερδίζει. Ξεκινάει λοιπόν μια περιπέτεια με τους δυο τους, οι οποίοι ταξιδεύουν στα πέραντα του κόσμου του DC Universe, από το Fortress στο Solitude στη Θεμισκύρα, στον 31ο αιώνα στη Legion of Superheroes, να βρούνε γιατριά για αυτήν την ανίατη ασθένεια που έχει ο Lex, ο οποίος όχι μόνο δεν γνωρίζει πώς ήρθε, αλλά ό,τι έχει κάνει αυτός ο απόλυτος ανθρώπινος εγκέφαλος ο οποίος έχει ο Lex μέσα του, δεν έχει βρει τίποτα. Και όλο αυτό δοκιμάζει τη σχέση των δύο ανδρών και μάλιστα έχει σε παράλληλη δράση τη γνωριμία του στο Smallville. Κρατάει αυτή την original εκδοχή ότι ο Lex στην παιδική του ηλικία για ένα πολύ μικρό χρονικό διάστημα είχε ζήσει και αυτό στο Smallville, είχαν γνωριστεί, είχαν προσπαθήσει τουλάχιστον τη μεριά του Clark να γίνουν φίλοι και πού κατέληξε όλο αυτό, σε εκείνο το περίφημο δυστύχημα όπου ο Lex έχασε τα μαλλιά του και μίσησε μια για πάντα αυτή τη μικρή κομμόπολη και ορκίστηκε να μην ξαναπατήσει ποτέ. Είναι πάρα πολύ όμορφο, είναι από τον Mark Waid και τον Brian Hitch. Είναι δύο super fans του Superman και οι δύο superstars στον χώρο των comics. Είναι πάρα πολύ απολαυστικό, έχει κινηματογραφική εμβέλεια στον τρόπο που στείνονται τα πάνελ και το πώς εξελίσσεται η ιστορία και δείχνει, ας πούμε, γιατί ο Σούπερμαν είναι αυτός που είναι και γιατί ο Lex είναι αυτός που είναι. Τώρα το πώς καταλήγει η ιστορία για το αν ο Lex θα σωθεί, αν ο Σούπερμαν θα τον σώσει, τι είναι αυτό που τον έκανε να αρρωστήσει και γιατί συμβαίνουν όλα αυτά, σας προκαλώ να το διαβάσετε. Ξέρω ότι κυκλοφορεί αυτό το μήνα το collection. Όλο μαζί. Οπότε μπορείτε να το διαβάσετε, να δείτε κι εσείς γιατί συμβαίνουν όλα αυτά. Και είναι και standalone ιστορία, έτσι. Ναι, είναι αυτόνομη τελείως. Είπαμε, είναι στο Black Label της DC Comics. Οπότε όλες αυτές τις ιστορίες ξέρετε ότι είναι αυτά τα τέχνη τα οποία διαβάζετε. Δεν χρειάζεται κάτι πριν, δεν χρειάζεται κάτι μετά. Και έτσι πιο μοντέρνο storytelling κιόλας, δηλαδή για κάποιους νέους αναγνώστες κιόλας. Μου ακούγεται όντως πολύ ωραίο σαν ιστορία. Δεν το ήξερα καν να κυκλοφόρησε. Εμένα με εντρίγκαρε πολύ αυτό το ότι ο Lex παίζει το χαρτί το ότι μα θα με σώσεις. Αν δεν το κάνεις, κέρδισα. Είναι αυτό το χαρτί και είναι πολύ καλή δημιουργική ομάδα. Δηλαδή, πλέον, ρε παιδί μου, το έχουμε ξανασυζητήσει κιόλας ότι πολύ συχνά ακολουθούμε πιο συχνά δημιουργούς παρά χαρακτήρες.
Αλλά εδώ είναι αρκετά win-win, δηλαδή είναι αρκετά καλό. Αν μου επιτρέπετε να πω τώρα, όχι ακριβώς spoiler, μια σκηνή που μου έχει μείνει πάρα πολύ. Καθώς γυρίζουν από μέρος σε μέρος για να βρούνε τι έχει ο Lex και επισκέπτονται διάφορα μέρη του, όπως είπαμε, του DC Universe, σε κάποια φάση λέει ο Clark, μήπως οι Αμαζόνες έχουν τη λύση, μήπως μπορούν οι Αμαζόνες να διαγνώσουν τι είναι αυτό που έχει ο Lex. Και έχει μια πολύ ωραία σκηνή όπου έχουν φτάσει στις ακτές της Θεμισκύρα και είναι η Wonder Woman και τους κοιτάει έτσι και του λέει, είσαι σίγουρος ότι θα τον φέρεις αυτόν τον άνθρωπο εδώ να πατήσει το πόδι του, λέει, σε αυτό το νησί. Αυτός, είσαι σίγουρος? Με δική σου ευθύνη, λέει, αν το ξέρεις. Πολύ καλό. Ναι. Σου δίνει και μια, αν θέλεις, προοπτική. Τώρα, πόσες ιστορίες, βιβλία, σειρές έχουν γραφτεί με terminal ασθένειες και πώς τις διαχειρίζεται ο καθένας. Δηλαδή, η τελευταία πολύ καλή ιστορία που είδα και αφορούσε αυτό ακριβώς το θέμα ήταν το Breaking Bad, έτσι. Ναι. Ισχύει. Ισχύει, πολύ καλό. Έτσι, όπου ένας καραφλός πάλι έπαθε κάτι. Όπου ο Walter ξέρει πως τα ψωμιά του είναι μετρημένα και αποφασίζει να τα βάλει με το σύστημα που τον σκοτώνει και δεν μπορεί να κάνει τίποτα γι' αυτό. Και στο τέλος, μέσα από όλη αυτή την ιστορία, βρίσκει με μια στρεβλή, περίεργη δημιουργικότητα, βρίσκει ένα κομμάτι του εαυτού του και παραδέχεται στο τελευταίο επεισόδιο ότι όλα αυτά τα έκανε για τον ίδιο. Δεν είναι και αυτή η ιστορία κάτι αντίστοιχο? Ναι. Δεν είναι και ένα επιμήθειο, αυτό που θα έπρεπε να έχει δηλαδή κάθε ιστορία. Ειδικά, το έχουμε χάσει τα τελευταία 20-25 χρόνια αυτό με την ηθική πυξίδα, ας πούμε, των ιστοριών. Αλλά πώς διαχειρίζεσαι κάτι που ξέρεις ότι σε τελειώνει? Παίρνεις την απόφαση ότι αφού τελειώνεις εσύ θα καταστρέψεις και τα πάντα γύρω σου και άρα δεν σε νοιάζει τίποτα και πας έτσι στον όλεθρο? Ή αποφασίζεις να δεις διαφορετικά τη ζωή σου, να δώσεις αξία στις όσες στιγμές δεν τις ξέρεις, σου απομένουν και αν θέλεις προσπαθείς να φέρεις αυτό το κάπως το αλκημικό, ας πούμε, του... ο καθένας μας προσπαθεί να κάνει το καλύτερο δυνατό στο χρόνο που του δίνεται. Λοιπόν, μου έδωσε μια πάρα πολύ καλή πάσα τώρα. Έχει μια πολύ όμορφη σκηνή εδώ Πάντα μέσα. Πάντα playmaker έπαιζα να δω. Να σε καλά, Δανάς. Δεν έχω ιδέα από αυτό, από ό,τι ξέρετε. Έχει μια πολύ ωραία σκηνή. Είναι στην αρχή. Είναι στο Fortress και δουλεύουν και οι δύο να δουν τι συμβαίνει στο Lex. Και γυρίζει σε κάποια φάση Σούπερμαν πάρα πολύ ανθρώπινα και του λέει, γιατί ο Lex, παιδί μου, του παραθέτει την έρευνα που έχει κάνει ο ίδιος για αυτό που του συμβαίνει. Και του λέει, γιατί συμπεριφέρεσαι έτσι, λέει. Γιατί ανάλωσες τόσα χρόνια από τη ζωή σου να κυνηγάς εμένα? Μπορούσες όλη αυτή την εξυπνάδα, όλη αυτή τη γνώση, όλο αυτό το ταλέντο να το αφιερώσεις, να κάνεις τον κόσμο μας καλύτερο, λέει. Γιατί. Δηλαδή, μου φάνηκε τόσο ανθρώπινο εκείνη τη στιγμή αυτό. Σε σένα δεν δημιουργείται αυτή η σκέψη, στον καθένα μας δεν δημιουργείται αυτή η σκέψη. Βλέπεις στο διηνεκές της ιστορίας την εφευρετικότητα του ανθρώπου και πόσο έχει επενδύσει αυτή του την δύναμη, τη σκέψη, στην καταστροφή. Ναι. Αντί για τη δημιουργία. Ναι, σίγουρα χαιρόμαστε για το ότι έχει δημιουργήσει, ας πούμε, το είδος μας, αλλά σκέψου πόσο φοβερά εφάνταστα βασανιστήρια έχουμε εφεύρει. Όργανα πολέμου έχουμε εφεύρει. Γενικά όργανα θανάτου. Γιατί? Τώρα να πω και κάτι το οποίο είναι με ένα μικρό τρίβια. Μου θύμισε μία ατάκα που δυστυχώς δεν θυμάμαι σε ποιο τεύχος το είχα διαβάσει στο παρελθόν. Είχαν πάλι μια στιχομυθία μεταξύ τους τέτοιου τύπου και του λέει αυτό το πράγμα πάλι ο Σούπερμαν και του λέει, το ξέρεις ότι θα μπορούσα πολύ απλά, είμαι τόσο έξυπνος που θα μπορούσα να γιατρέψω μία για πάντα τον καρκίνο με ένα κινητό τηλέφωνο και μία καρφίτσα. Και αλλά δεν το κάνω, λέει, γιατί είσαι εσύ. Γιατί υπάρχεις εσύ. Ό,τι και να κάνω θα είναι, λέει, λίγο μπροστά σου. Και του λέει, είσαι σοβαρός? Μου είπες ότι έχεις τη θεραπεία για τον καρκίνο, μόνιμη θεραπεία για τον καρκίνο και ασχολείσαι ακόμα μαζί μου. Ποιος έχει το πρόβλημα, λέει τώρα. Και αυτό λίγο πολύ είναι και όλο το ζουμί της σχέσης σου, παιδί. Ναι. Δηλαδή, ότι τους δείχνει ακριβώς πού στεκόνται μεταξύ τους αυτοί οι δύο χαρακτήρες. Ακριβώς.
Αυτά από μένα. Ήταν στο τέτοιο. Ήταν στο Λούθορ του Αζαρέλο. Όχι, Έχω μια ανάμνηση να το διαβάζω στο Adventure Comics, όταν ξανακυκλοφόρησε το 2000 κάτι και ήταν ο Superboy πρωταγωνιστής. Το θυμάμαι, κάτι δεν τέτοιο μπορώ, θυμάμαι. το θυμάμαι ακριβώς Και ήταν το διάλογο. Και η αδερφή με του. ένα κινητό και μια καρφίτσα. Και η Λίνα Λούθορ ήταν παρούσα, νομίζω. Αν δεν κάνω λάθος. Θα το βρω και θα το γράψω στα σχόλια. Okay. Πήρα πολύ καλή πάσα από τη θεματική της. Καλή πάσα. Παίρνω μόνο πάσες εδώ. Εντάξει, τώρα να πούμε την αλήθεια, Βαγγέλη, έχουμε coach εδώ πέρα, οπότε... Έχουμε... Άλλαξε μπλούζα. Δεν φοράς λίγο την μπλούζα να διαφημίσεις και όλος θέλω να πω λιγάκι 2-3 πράγματα. Και εφόσον πιάσαμε τη θεματική των τελευταίων ημερών του Lex Luthor και το τι θα έκανε κάποιος από το Lex Luthor στις τελευταίες τους μέρες, δεν γίνεται παρά να μην αναφερθούμε σε ένα από τα Superman Comics που για πολλούς θεωρείται το κορυφαίο Superman Το comic. απόλυτο, ναι. Αφού είπαμε για πάσες, πάμε στο All-Star παιχνίδι. Πολύ σωστά. All-Star Superman. Grant Morrison, Frank Whiteley, Jamie Grant. Το συγκεκριμένο κόμικ, πάρα πολύ άμα ψάξετε ποιο Superman Comics να διαβάσω, νομίζω είναι νούμερο 1 επιλογή. Και δεν είναι καθόλου τυχαία. Αυτό και το Birthright, αλλά ναι, εντάξει. Είναι λίγο περισσότερο σαν μυθοπλασία και αφήγηση το συγκεκριμένο και σαν artwork και σαν όλα. Και τη σύνδεση αυτής της ιστορίας με την προσωπική ιστορία κιόλας του συγγραφέα. Για την οποία κιόλας δεν έμαθα πολύ πρόσφατα τι είχε γίνει. Είναι το love letter του Morrison στο χαρακτήρα. Έτσι. Και όχι μόνο, εμπνεύστηκε από κάτι πάρα πολύ αληθινό, από το θάνατο του πατέρα του. Από το θάνατο του δικού του Σούπερμαν. Το κόνσεπτ της ιστορίας είναι ότι ο Σούπερμαν κατά τη διάρκεια μιας διάσωσης, μιας επαντρωμένης αποστολής στον ήλιο, την οποία σαμποτάρει ο Lex Luthor, προσπαθώντας δηλαδή να του σώσει και του σώζει, υπερφορτώνεται από τον ήλιο που του δίνει τις δυνάμεις, ο κίτρινος ήλιος, διευρύνοντας τόσο τις intellectual ικανότητές του, τις δυνάμεις του, τα πάντα, αλλά σκοτώνοντας τον σιγά σιγά. Γιατί ουσιαστικά ο Σούπερμαν αποκτά καρκίνο και έχει μετρημένες μέρες. Δηλαδή φτάνει στο ζενήθ των ικανοτήτων του, αλλά του λένε ήρθε το τέλος. Νομίζω έλεγε συγκεκριμένα ότι του προκαλεί μια υπερφόρτωση δυνάμεων. Ναι. Όλο αυτό. Που σε σημείο που θα φτάσει να καεί ο ίδιος ο οργανισμός του. Ακριβώς, ότι ουσιαστικά. Ναι, αυτό ακριβώς. Και ο Σούπερμαν, έχοντας αντιμέτωπος με αυτή την πραγματικότητα, λέει πρέπει να προετοιμάσω τον κόσμο για έναν κόσμο χωρίς εμένα. Και ξεκινάει και ουσιαστικά όλο αυτό το κόμικ έχει μια αντίστοιχη μορφή με τους 12 άθλους του Ηρακλή. Ναι, πάλι τον βλέπεις ότι και στα τελευταία του παραμένει ιδεολόγος, ρε παιδί μου. Αυτό ακριβώς. Και προσπαθεί ουσιαστικά ο Σούπερμαν, εξετάζεται δηλαδή και η σχέση του μέσα στις σελίδες αυτές, είναι κυρίως γύρω από τη σχέση του με την Lois Lane, γύρω από τη σχέση του με τον πατέρα του, τον John Kent, και τη σχέση του με τον Lex Luthor. Τους ανθρώπους, όπως είπαμε πιο πριν. Αυτό ακριβώς. Και βλέπεις ουσιαστικά πως ο Σούπερμαν θέλει να προετοιμάσει τον κόσμο για την απουσία του, όπως αν είσαι ένας πατέρας, μια μητέρα, και μαθαίνεις ότι τελειώνεις, και θες να προετοιμάσεις τα παιδιά σου για έναν κόσμο χωρίς αυτόν. Και πόσο περισσότερο μπορείς να τους προφυλάξεις και ουσιαστικά να τους δείξεις ότι η θετική αλλαγή που θες να γίνει στον κόσμο έρχεται μέσα από τι θα αλλάξεις εσύ. Δεν έρχεται από τι θα αλλάξω εγώ. Είναι μια ιστορία που είναι, όπως είπες, love letter στο Superman και είναι πάρα πολύ golden και silver age. Οι ιστορίες που διάβαζε πιτσιρικάς ο Morrison. Ο Morrison γενικά είπε ότι μελέτησε πάρα πολύ τη silver age του Superman, η οποία εκεί, όπως και στον Batman, είπε ότι αν όλα αυτά τα βάλεις ότι έχουν συμβεί στον ίδιο χαρακτήρα, χωρίς τα εταιρικά reboot και τα καινούργια νούμερο 1 και τα σχετικά, ότι ο χαρακτήρας που προκύπτει είναι τελείως διαφορετικός. Ναι. Και ειδικά ο Superman τη Silver Age, ο Sixth του Superman συγκεκριμένα, λέει, είναι τόσο μαγικός. Έχει τόσο μεγάλο supporting cast, έχει τόσο πολύ υπερβολή, να το πούμε εντός εισαγωγικών. Είναι πολύ wacky. Ναι. Ο κόσμος όλος αυτός είναι παραμυθένιος. Δεν είναι απλά υπερβολικός. Είναι ένα παραμύθι σε κατηγορία από μόνο του. Και
τώρα που γυρνάει τις σελίδες ο Βαγγέλης, να μιλήσουμε και για το εκπληκτικό storytelling του Quietly. Απίστευτο. Ναι. Αυτό είναι για μένα που το δένει. Και το δένει γιατί. Ο τύπος είναι απίστευτος. Είτε σου αρέσει το σχέδιό του, είτε δεν σου αρέσει, ο τρόπος με τον οποίο σου δίνει την ιστορία, αυτό, το storytelling αυτό είναι, ρε παιδί μου. Δηλαδή, ακόμα και για τον Ρομίτα, Έχετε... το μεγάλο, που τον κράζουν τώρα, δεν μπορεί να σχεδιάσει. Είναι storyteller. Όχι, είναι storyteller όμως. Θα σου πει, δες εδώ, στήσιμο. Και- Ακόμα και αν δεν διαβάζεις κανένα μπαλονάκι, Είναι θα μια, καταλάβεις τι γίνεται. είναι μια ιστορία που ακριβώς επειδή γίνονται τόσα πολλά πράγματα και τόσο περίεργα πράγματα και αλόκοτα για να τα αντιληφθεί κάποιος, ο Frank Quietly, επειδή είναι φοβερός στις ανθρώπινες εκφράσεις του, ότι σου λέει ότι τους κάνει πάρα πολύ έτσι με σημάδια στο πρόσωπο, μαγουλάκια, η κινησιολογία τους ότι είναι πάρα πολύ έτσι, δυναμική και ανθρώπινη. Δηλαδή βλέπεις, δεν είναι καθόλου strict, ρε παιδί μου. Βλέπεις την κίνησή του συνέχεια μες στα panels. Ακριβώς ότι τους εξανθρωποιεί, τους κάνει ακόμα πιο ανθρώπινους, σε βοηθάει σαν άγκυρα και σε καθοδηγεί σε κρατάει βασικά σταθερό σε αυτό το πάρα πολύ ας πούμε trippy κόσμο του All Star Superman. Και ακριβώς είναι storytelling εργαλείο, γιατί μπορείς να παρακολουθήσεις την ιστορία χωρίς να σε νοιάζει κάθε φορά. Πω τώρα ποιος είναι αυτός πάλι. Τι είναι αυτός ο χαρακτήρας. Βασικά αυτό θέλω να πω, το ότι όλο το στήσιμο, παρότι πάει σε πολύ αλόκοτα σημεία της μυθολογίας, σε προσεγγίζει σαν αναγνώστη με τις 5 βασικές αρχές του Σούπερμαν. Ποιος είναι αυτός ο χαρακτήρας, από πού προέρχεται και ποιοι είναι τουλάχιστον οι πρωταγωνιστές του σε πρώτο επίπεδο. Από εκεί και πέρα, ό,τι άλλο στο δίνει η ιστορία από μόνη της. Ναι. Επίσης, για αυτό που είπες, για μένα το All Star Superman έχει την καλύτερη πρώτη σελίδα Ναι. σε οποιοδήποτε κόμικ. Είναι αυτά τα πανελάκια εδώ. Είναι αυτή η σελίδα με τα 4 αυτά απλά panels. Doomed Planet, Desperate Scientists, Last Hope, Kindly Couple. Αυτά τα 4 πράγματα χρειάζεται να ξέρεις για το Superman. Και είναι φοβερό το πόσο πολύ επικεντρώνεται, καταφέρνει βασικά μέσα σε μία σελίδα να σου δείξει ότι αυτά πρέπει να ξέρεις. Αυτό πρεσβεύει. Πόσο καλός είναι ο Grant Morrison. Έχετε... Ο Grant Morrison μαζί με τον Frank, πόσο κατανοεί ο σχεδιαστής αυτός, ο Frank Quietly, κατανοεί τη διάνοια του Grant Morrison. Που διάνοια είναι και ο σχεδιαστής αυτός και τα χρώματα του Jamie Grant είναι φοβερά. Και Είναι από τις ιστορίες που πρέπει να τις έχεις στη βιβλιοθήκη. Ασχέτως αν διαβάζεις υπερηρωτικό ή όχι κόμικ. ακριβώς. Γιατί οι καλές ιστορίες, ο χαρακτήρας είναι το μέσο για να πεις την ιστορία που θέλεις. Αυτός θα μπορούσε να είναι οποιοδήποτε χαρακτήρας. Είτε κόμικ, είτε. Να σου πω τώρα, χαρακτήρας ταινιών. Θα μπορούσε να είναι. Και είναι από τα βασικά. Με συγχωρείς, Όχι, όχι, πείτε, απλώς εγώ τόσο θέλω να θα το πω, ναι. Και ένα από τα πιο ωραία πράγματα που σου δείχνει αυτή η ιστορία είναι το ότι τι θα γίνονταν αν άλλοι χαρακτήρες είχαν τις δυνάμεις του Superman. Το χειρότερο με αυτά τα βίντεο που κάνουμε είναι Ναι. ότι μετά πρέπει να καθίσω να τα διαβάσω πάλι αυτά τα πράγματα. Τι εννοείς μετά να διαβάζεις πριν το βίντεο? Όχι. Τέλειο. Θέλεις. Δεν μπορώ να ξέρω τι θα φέρετε. Α, εννοείς για τα υπόλοιπα, ναι. Ότι θα πρέπει να καθίσω να τα διαβάσω πάλι. Από όλα αυτά που ξαναδιάβασα τώρα όσο έκανα έρευνα για το βίντεο, αυτό και το Superman for All Seasons είναι από τα κόμιξ που μου θύμισαν γιατί γουστάρω τόσο πολύ τα κόμιξ. Αυτό. Είναι τόσο. Είναι αριστούργημα, όντως δεν είναι για comic fans, είναι για όσους ξέρουν ανάγνωση. Βασικά είναι για όλους. Αυτό Είναι λέω, για όλους. Ναι, το Kingdom Come, ας πούμε τώρα τι δεν μπορείς Αυτό να το ακριβώς. δώσεις σε κάποιον ο οποίος δεν έχει διαβάσει κόμικ ποτέ του. Και η animated μεταφορά του συγκεκριμένου είναι από τις πολύ καλές. Είναι από τα καλύτερα, ναι. Δεν το αντικαθιστά σαν μέσο. Δηλαδή, άμα θέλετε να τα απολαύσετε και τα δύο, το προτείνω Η ανεπιφύλακτα. μόνη ελευθερία που παίρνει το animated είναι το ότι απλώς το κάνει πιο συμπυκνωμένο. Γιατί πρέπει Ναι, να έχει ναι, κάποιο χρόνο η ταινία. Αλλά είναι πάρα πολύ καλό, είναι πάρα πολύ πιστό. Εγώ τόση ώρα θέλω να πω. Θέλω να σας ρωτήσω βασικά αν έχετε κάποια αγαπημένη σκηνή που σας έχει μείνει από το κόμικ, χωρίς να κάνουμε spoiler στους φίλους μας. Γιατί ξαναδιαβάζοντας το αυτές τις μέρες και βλέποντας το animated movie, πάντα έχει πολλές σκηνές που μου μένουν. Αλλά έχει μια σκηνή η οποία είναι αυτό που λέμε ότι είναι ο ανθρώπινος ο χαρακτήρας του Σούπερμαν. Εκεί που κάθεται, νομίζω είναι λίγο προς το τέλος. Είναι το 10ο τεύχος. Όλο το 10ο τεύχος. Αυτό θες να πεις. Με Και συγχωρείς. κάτι πολύ συγκεκριμένο. Με συγχωρείς. Εκεί που κάθεται στο Fortress και με εκείνο το περίεργο μηχάνημα γράφει τα απομνημονεύματά του Ναι. και λέει
ονοματίζει ένα σωρό χαρακτήρες με το μικρό του στο όνομα, ξεκινώντας από τους γονείς του, μιλάει για τη Λόις, για τη Λάνα, για τον Μπιτ και ουσιαστικά σου λέει ότι είχα 2 γονείς που με αγαπούσανε, ερωτήθηκα μια γυναίκα που με αγαπάει, είχα φίλους, είχα εμπειρίες, έζησα φανταστικές περιπέτειες με τον Μπρους, με την Νταϊάννα, με τον Μπάρι, με τον Χαλ. Και ξαφνικά όλοι αυτοί είναι σαν να μην είναι υπερήρωες, είναι σαν να είναι απλοί άνθρωποι και μιλάει για τους φίλους του και τους γονείς του. Όπως θα μιλούσες εσύ για τους δικούς σου. Ναι. Ναι. Και το κάνει πάρα πολύ όμορφο αυτό. Ναι, είναι μια ιστορία την οποία μπορούμε να μιλάμε για ώρες. Έχει ένα τα αγαπημένα μου. Ποιο θες να δεις? Τίποτα. Νομίζω το εξώφυλλο των παλιών εκδόσεων πρέπει να ήταν αυτό. Ναι. Πάντως έχει και μια εξαιρετική ατάκα από την Λόις, η οποία είναι στην αρχή, γιατί όταν μαθαίνει ότι δεν έχει πολύ χρόνο, είπε να βάλει κάποια πράγματα στη σειρά. Και το πρώτο πράγμα που έκανε ήταν να πει στη Λόις ότι είναι ο Σούπερμαν. Η Λόις όμως δεν το δέχεται. Η Λόις του λέει, προσέξτε λίγο τι θα πω, τόσα χρόνια προσπαθούσα να αποδείξω ότι ο Κλάρκ Κέντ είναι ο Σούπερμαν. Εσύ μου λες τώρα ότι ο Σούπερμαν είναι ο Κλάρκ Κέντ. Δεν είναι το ίδιο πράγμα. Φανταστική ιστορία. Απλά διαβάστε την. Είναι πάντα διαθέσιμη αυτή η ιστορία, όπου και να την βρείτε. Δεν θα είναι δύσκολο. Και σε πολλές μορφές. Σε πάρα πολλές μορφές. Από compact που έχουν βγει αυτές που είναι φανταστικές, έτσι, μικρή μάγκα έκδοση, super. Μέχρι το Absolute. Μέχρι την Absolute. Είναι τέλειες, μια χαρά είναι. Είναι κάποια κόμικ τα οποία δεν πρέπει να βγαίνουν σε αυτό το format. Μα πρέπει να μπουν κάπως οι αναγνώστες. Μια χαρά είναι. Το Kingdom Come. Να πάω να τα φέρω τώρα. Είναι ντροπή για το σχέδιο του Ρόσκε μόνο. Που βγαίνει σε τόσο. Δεν είναι καθόλου ντροπή, διαφωνώ 200%. Είναι φανταστικά, ειδικά για κόσμο που είναι νέοι αναγνώστες. Ή επίσης, εγώ πρόσφατα που πήρα μία από αυτές τις εκδόσεις για το Watchmen, την έχω δίπλα στο κρεβάτι μου και όποτε θέλω να. Είναι κόμικ που θέλω να το διαβάζω συνέχεια. Δεν ακούγεται καν. Ορίστε. Συνέχισε. Ενώ έχω την Absolute και έχω και τη hardcover του Watchmen. Ναι, αλλά όταν λίγο πριν κοιμηθώ και θέλω να διαβάσω κάτι, ξαναδιαβάζω το Watchmen που είναι ένα κόμικ που έχει να μου δώσει πάρα πολλά πράγματα. Και επειδή υπάρχει το All Star εδώ, σε αυτή την έκδοση, την Compact, και είναι και πάρα πολύ προσβάσιμο όσον αφορά την τιμή της. Ίσως να φταίει η πρεσβειοποία μου. Λοιπόν, Μπορεί να φύγει λίγο ότι είσαι γέρος. εγώ να πω ότι. Και δεν μπορώ να δω καλά πλέον. Βλέποντας τον κόσμο στο κατάστημα που τα αγοράζει, οι οποίοι απαραίτητα δεν είναι η τιμή που απλώς είναι δελεαστική, είναι ρε παιδί μου το ότι θέλω να δοκιμάσουν κάτι. Να πάω να φέρω μία. Φεύγω. Φαντάζομαι να είναι, τώρα που είναι καλοκαίρι για παράδειγμα, κάποιος να έχει πάρει το All Star Superman ή το Kingdom Come, να είναι στην παραλία, να μην είναι προετοιμασμένος για το τι θα είναι αυτό που θα διαβάσει, ξαφνικά όλος ο κόσμος να ησυχάζει γύρω του και να τον απορροφάει τόσο πολύ αυτό που διαβάζει στο comic, που να λέει άρε φίλε, άξιζαν αυτά τα λεφτά, θα πάω να το πάρω όπως είναι. Δηλαδή ότι θα το ανακαλύψει, θα μαγευτεί full. Είσαι και λίγο κολλημένος. Επέστρεψες. Ήρθα, λοιπόν. Πού είναι κάμερα εδώ, κάμερα σε μένα. Λοιπόν, αυτό εδώ, All Star Superman, δες τι ωραία μικρή έκδοση, το παίρνεις αυτό, αριστουργηματικό μέσα, χαρτί. Ασύγκρινε το Βαγγέλη, βάλτε δίπλα στάρα να δούμε. Ναι, για να καταλάβετε τη διαφορά. Εσείς που όσοι είστε και λίγο πιο μάγκα, όσοι και πιο μάγκες, πού πάω. Α, εκεί πάω. Λοιπόν, πάω εδώ, δες αυτό εδώ, πάρε αυτό εδώ, διάβασέ το και γράψε στα σχόλια, κάνε tag τον Τάσο και πες το ότι μια χαρά έκδοση είναι. Μας έχεις. Τώρα τι μυρίζεις. Όλα. Κοίτα. Εντάξει, θα τα πάρω κι εγώ. Σε ρε. Γιατί είμαι πρεζάκι. Εντάξει. Το έχω πει. Παιδί μου, σου δίνει μια ασφάλεια να σου πω κάτι. Αυτό μπορείς να το έχεις στη βιβλιοθήκη σου και να ξέρεις ότι διαβάζεις εκείνο και δεν παθαίνει τίποτα. Ναι, αυτό δεν θα το λυπηθώ. Με 10 ευρώ είναι, δεν πειράζει. Εντάξει. Το λένε παιδιά πολλοί συλλέκτες. Οπότε ναι. All Star Superman, σε ό,τι έκδοση το βρείτε, απολαύστε το. Όχι, ήδη ξεκίνησε νομίζω και η Marvel να βγάζει. Είναι λίγο πιο μεγάλα και λίγο πιο ακριβά. Είναι λίγο πιο μεγάλα και λίγο πιο ακριβά. Δεν τις μιμούμαστε. Δεν πιστεύω να φταίει ο ποντικός. Ποιος ποντικός? Μην το λέμε αυτά. Για το πιο ακριβά, δεν ξέρω. Λοιπόν, τώρα ποιος έχει σειρά, γιατί μάλλον ο Τάσος, γιατί θα κάνουμε φινάλε με το Θανάση. Δεν έχω άλλο. Δεν έχεις άλλο? Όχι. Δεν έχεις άλλο? Μου τα πήραν όλα. Τι σου τα πήραμε όλα, δεν έχεις άλλα, βρες, πάρε ένα κοίταξε, εγώ δεν έχει πολλά Σούπερμαν. Έχει παλιά Σούπερμαν. Άρα ήρθε η ώρα για την έκπληξη του Θανάση. Θανάση, μίλησε μας για την έκπληξη. Βασικά να πούμε λίγο στον κόσμο που μας βλέπει ότι ο Θανάσης όταν είπαμε ότι θα κάνουμε αυτό το βίντεο,
και συνεννοούμασταν ποιος θα φέρει τι, είπε ότι έχει μια επιλογή η οποία δεν θα μας την πει, διότι είναι έκπληξη και θέλει να δει την αντίδρασή μας με αυτή την ιστορία. Εγώ προσπάθησα να μάθω ποια είναι αυτή η ιστορία, του πρότεινα 2-3, μου είπε ότι δεν είναι κάποιο από αυτά, οπότε ήρθε η ώρα λοιπόν να μάθουμε ποιο είναι αυτό το περίφημο τεύχος που θα μας δείξει ο Θανάσης. Ήμουν σίγουρος ότι δεν θα μπορούσε να το βρει κάποιος. Δεν είναι ένα τεύχος, αλλά είναι μία ιστορία. Και βγήκε σαν τέτοιο. Προσπάθησα να δημιουργήσω hype, έτσι. Όχι ανέτεια. Θέλω να πω ότι η συγκεκριμένη ιστορία, θα δώσω ένα hint για αυτήν πριν τη δείξω. Καταρχάς είναι Vertigo. Ξέρω τι είναι. Κατάλαβα. Ξέρω ήδη τι είναι. Κατάλαβα. Σταματήστε. Πρώτον. Δεύτερον, είναι η ιστορία την οποία έχω δωρήσει περισσότερο από κάθε άλλη σε πολύ αγαπημένα μου πρόσωπα. Σε πρόσωπα μιας άλλης ζωής, θα έλεγα εγώ. Δεκαετιών πλέον πίσω. 2 δεκαετιών πίσω. Και είναι η επιλογή μου για κάθε έναν από αυτούς που όταν μάθαινε ότι διαβάζω κόμιξ, φανατικά, έλεγε καλά τώρα διαβάζεις κόμιξ και τι κόμιξ διαβάζεις. Σούπερμαν, καλά τώρα διαβάζεις Σούπερμαν. Και ήταν αυτό το πάρε, διάβασε αυτή την ιστορία και πες μου αλήθεια, εάν δεν σου μίλησε, πες μου αλήθεια, εάν αφού τη διαβάσεις, δεν κατάλαβες για ποιο λόγο τον αγαπώ όσο τον αγαπώ και για ποιο λόγο αυτή η συγκεκριμένη ιστορία δεν αποδίδει καλύτερα από κάθε άλλη που έχουμε διαμάντια εδώ πάνω στο τραπέζι αυτή τη στιγμή. Τι είναι ο Σούπερμαν και τι αντιπροσωπεύει. Τι είναι και τι αντιπροσωπεύει. Το hype θα κορυφωθεί εδώ μάλλον. Το καταλάβαμε. Δεν το έβγαλα καν από τη σακούλα γιατί δεν ήθελα να σποιλεριαστεί κανείς. Το καταλάβατε, είστε σίγουροι? Όχι, βασικά, δηλαδή, you know what. Taking bets. Μισό. Ναι. Θα του πω. Ωραία. Γιατί θέλω τέτοιο. Θέλω... Είναι το Hitman. Ποιο? Καλά, εντάξει. Δεν το βρήκαμε. Όχι. Εγώ κατάλαβα κάτι. Εγώ είπα κάτι άλλο, όχι αυτό που είπε ο Βαγγέλης. Εγώ είπα κάποιο άλλο. Ωραία, θέλετε να τα πείτε on κάμερα. Πες. Εγώ λέω ότι νομίζω ότι είναι το Hitman. It's a bird. It's a bird, παιδιά. Steven T. Seagal, ποιος ήταν αυτός? Steven Seagal. Αυτή είναι μια αυτοβιογραφική ιστορία. Είναι η ιστορία ενός συγγραφέα, ο οποίος περνάει δύσκολα, βρίσκεται σε μια κατάσταση στην καριέρα του. Είναι συγγραφέας κόμιξ. Είναι σε μια περίοδο της ζωής του πολύ περίεργη, διότι εξαφανίζεται ο πατέρας του, δεν ξέρει κανείς πού βρίσκεται. Υπάρχει ένα τρομερό μυστικό στην οικογένεια, το οποίο δεν αποκαλύπτεται και ξαφνικά από το πουθενά ο ατζέντης του τον καλεί και του λέει πως βρέθηκε η ευκαιρία να κάνεις το breakthrough, σου αναθέτουν να γράψεις Σούπερμαν. Και ο τύπος λέει, όχι, δεν πρόκειται να το κάνω, τον μισώ, τον απεχθάνομαι, δεν πρόκειται να το κάνω. Μην είσαι χαζός, δεν γίνεται να κλωτσάς αυτή την ευκαιρία, άλλοι παρακαλάνε για να το κάνουν, όχι, δεν το κάνω. Το κόνσεπτ πίσω από όλο αυτό είναι ποιο? Υπάρχει μια παράλληλη ιστορία που τρέχει, η οποία είναι παρελθόν και παρόν. Στο παρελθόν λοιπόν δείχνει τον μικρό Στίβεν, ο οποίος βρίσκεται στο νοσοκομείο στις τελευταίες ώρες της γιαγιάς του, της μητέρας του πατέρα του, όπου του δίνουν να διαβάσει ένα κόμικ Σούπερμαν για να ξεχαστεί από αυτά που συμβαίνουν εκείνη την ώρα, από το ότι η γιαγιά πεθαίνει. Και έχει μερικές απλά έτσι, κλεφτές ματιές με το τι συμβαίνει ανάμεσα στους γονείς του και στους γιατρούς. Βλέπει τους γιατρούς να δίνουν στους γονείς του έναν φάκελο με ένα S επάνω. Όλα αυτά τον οδηγούν στο να μισήσει τον Σούπερμαν, να τον συνδέσει με αυτό το τρομερό μυστικό που υπάρχει στην οικογένειά του, το οποίο δεν είναι spoiler, δεν υπάρχει κανένας λόγος να το κρύψουμε, αλλά η γιαγιά του πεθαίνει από τη χωρία του Χάτινγκτον, η οποία είναι μια
γενετική μετάλλαξη και μια ασθένεια η οποία κληρονομείται. Ο πατέρας του, που έχει εξαφανιστεί όπως είπαμε, δεν το ξέρει, αλλά πιθανότατα πάσχει. Ο ίδιος ο Στίβεν δεν κάνει το βήμα παραπάνω με την κοπέλα του, διότι φοβάται να κάνει παιδιά, σε περίπτωση που έχει την ασθένεια, γιατί δεν θέλει να τα αφήσει ορφανά. Και δεν θέλει να τα κληρονομήσει. Επίσης, δεν της λέει αυτομάτως ότι απέρριψε την πρόταση της ζωής του, έτσι, να γράψει Σούπερμαν. Περνάει μια απίστευτη κρίση μέχρι ότου να πάρει την απόφασή του. Και πηγαίνει και βρίσκει τον συγγραφέα, ο οποίος γράφει Σούπερμαν εκείνη την περίοδο, για να ρωτήσει την άποψή του και για τη συμβουλή του για το τι να κάνει. Καταλήγει να τον γρονθοκοπεί στο πρόσωπο, γιατί τσατίζεται, σαστίζει με αυτά που του λέει ο άλλος και με την αγάπη που δείχνει για τον χαρακτήρα. Εν τέλει ο πατέρας λείπει διότι... Εδώ είναι. Τον χτυπάει. Εν τέλει ο πατέρας του λείπει διότι βρίσκεται στο νοσοκομείο και περιθάλπτει την αδελφή του, η οποία αργοπεθαίνει από την ίδια ασθένεια. Και ουσιαστικά είναι μια μάχη και του ίδιου του πατέρα, ο οποίος έπαιξε με τις πιθανότητες ολόκληρη τη ζωή του να μεταδώσει αυτή την ασθένεια στα παιδιά του, να την έχει και να τη μεταδώσει. Με τα πολλά, ο Στίβεν συνειδητοποιεί τι είναι ο Σούπερμαν για αυτόν. Και κάνει ένα τρομερό projection, κάνει μια τρομερή προβολή του ότι ο Σούπερμαν είναι η ελπίδα, ο Σούπερμαν αντιπροσωπεύει το να δίνεις τον καλύτερό σου εαυτό, ο Σούπερμαν είναι αυτός ο ίδιος αντίστοιχα εξωγήινος όσο κάποιος που έχει μια κληρονομική ασθένεια και φοβάται όλη του τη ζωή να τη μεταδώσει. Ο Σούπερμαν ζει όλη του τη ζωή με το άγχος του αν θα μπορέσει να κάνει οικογένεια, ποια γήινη σύντροφος θα μπορούσε να κουβαλήσει το παιδί του, τι θα σήμαινε για το παιδί του να μεγαλώσει ως ο γιος του Σούπερμαν και εν τέλει δέχεται να το κάνει, δέχεται να προχωρήσει στην ζωή του με την κοπέλα του και κλείνει μαγικά με αυτά τα πάνελ όπου δύο πιτσιρικάδες συζητάνε Look up in the sky, what is it? It's a plane. Planes don't fly that low, doofus, it's a bird. It's Superman, τους λέει ο Στίβεν. Και λέει, you can see him if you look close enough, but you really have to want it. Και μετά μένουν μεταξύ τους τα δύο αγόρια και λένε, ναι, είναι όντως αυτός, τον βλέπω. Η ιστορία αυτή θα πω ότι δεν άντεξα να την ξαναδιαβάσω. Ξεκινάω από αυτό. Δηλαδή, όσα σας μετέφερα τώρα είναι η εντύπωσή μου από την πρώτη φορά που τη διάβασα πριν από 18 χρόνια τώρα. Και εγώ να πω 9 φορά την έχω διαβάσει. Δεν είχα κουράγιο για δεύτερη φορά. Είναι μαγική στο επίπεδο του art, είναι μαγική στο επίπεδο φυσικά. Είναι μαγική στο επίπεδο του storytelling. Είναι πολύ εσωτερική. Και είναι ακριβώς αυτό που είπα στην εισαγωγή. Είναι μια ιστορία που δεν είναι η ιστορία Σούπερμαν, αλλά περίτρανα αποδεικνύει για ποιο λόγο κάποιος αγαπάει αυτό το χαρακτήρα, διαβάζει και τον ακολουθεί όπως ας πούμε ο Χρήστος και εγώ. Εγώ ας πούμε δεν έχω χάσει ούτε ένα τεύχος Σούπερμαν. Συγκεκριμένα από το 1995 μέχρι σήμερα δεν έχω χάσει ούτε ένα τεύχος και έχω και αρκετά παλιότερα. Αλλά όταν λέμε ούτε ένα τεύχος, συζητάμε για τουλάχιστον 4 τεύχη το μήνα.
Έπινα. Τώρα πόσα, 30 χρόνια. Γιατί. Γι' αυτό. Φοβερό. Πάντως να πούμε ότι ο συγκεκριμένος συγγραφέας. Ο οποίος, συγγνώμη, θα πεις αυτό, ότι έκανε Superman Ότι όντως έκανε Superman τότε. Δηλαδή πέρα από αυτό έγραψε. Έκανε τα τέφια 190 με Έκανε μερικά τέφια. Ναι. Τη σειρά Superman. Άσχετα με αυτό εδώ, έκανε και κανονικά. Και το ευχαριστήθηκε. Κανονικές Και το, περιπέτειες. το κοινό δεν το ευχαριστήθηκε το Superman του, αλλά δεν έχει σημασία. Ο ίδιος το ευχαριστήθηκε. Νομίζω μας έδωσε αυτό, οπότε τα υπόλοιπα, αν δεν άρεσαν τόσο πολύ, νομίζω είναι και σημεία των καιρών. Τότε μπορεί όχι, τώρα ναι. Ναι, είναι σαν τα Star Wars prequels που όταν βγήκαν ο κόσμος δεν ήθελε και έλεγε το Star Wars δεν είναι political και δεν πρέπει και γιατί μας μπερδεύετε και ξαφνικά όλοι τα λατρεύουν γιατί βγήκαν οι τελευταίες μπαρούφες. Δυστυχώς αυτό το συγκεκριμένο δεν κυκλοφορεί πια. Όχι. Το κρίμα το Γιατί μεγάλο αυτό δεν υπάρχει είναι. Vertigo. Μπορούσαν να το βγάλουν. Θα ξαναφτιαχτεί πάλι. Θα ξαναφτιαχτεί ξαναφτιαχτεί. από Αύγουστο. Ναι, γιατί έχουν πάνε για μπάνια τώρα. Έχουμε inside story. Κάτι ξέρουμε, ναι. Κάτι μάθαμε το Μάιο. Να μην τον καρφώσουμε. Κάτι μάθαμε το Μάιο. Συγγνώμη, δεν έχει ανακοινωθεί αυτό. Νομίζω πως Όχι, όχι, δεν έχει ανακοινωθεί. Όχι. Όντως μην το βάλεις άμα δεν. Καλά στα ελληνικά τώρα. Όχι. Breaking news. Όχι. Αυτό για την Vertigo θα σας πει το. Ωραία. Άμα δεν έχει ανακοινωθεί, ας μην το πούμε. Μην εκεί στο ότι δεν υπάρχει Vertigo, ξέρω. Μέχρι να βγει το βίντεο. Μπορεί να έχει βγει σε μια εβδομάδα από τώρα. Πάντως. Δεν υπάρχει τώρα Vertigo. Όχι, πες σου στο Θανάση. Ελπίζουμε ότι κάποια στιγμή θα γυρίσει αυτή η εταιρεία πίσω. Ναι, πάντως αυτή η έκδοση δεν ξαναυπήρξε γιατί και τόσα χρόνια μπορούσε που δεν υπάρχει. Ίσως επειδή σαν ονόματα δεν πουλάνε πλέον αυτοί οι δύο. Αυτό Ίσως. θυμάμαι είχε μία αναβίωση όταν έβγαλε ο Paul Dini. Εκείνο το Εκείνο Batman για Project. το Batman, ναι. Το... A Dark Knight Story. Ναι. Δείτε χρώμα. Είναι, δεν ξέρω, εγώ το αγαπώ. Σας είπα, το έχω δωρήσει αρκετές φορές. Όχι το δικό μου. Τι feedback Φοβήθηκα, αλήθεια, πήγα στο πατρικό μου που έχω τη συλλογή και φοβήθηκα μην τυχόν έχω δωρήσει και αυτό και δεν θα μπορούσα να το ξαναβρω, έτσι. Αλλά όχι, εντάξει, ευτυχώς στερνή μου γνώση. Τι feedback. Το καταλάβαν γιατί είναι δύσκολο. Όχι. Νομίζω ότι το κατάλαβαν και από την μία κοπέλα απογοητεύτηκα κιόλας. Πίστευα ότι ήταν το κατάλληλο πρόσωπο. Η Σοφία το βλέπει. Θα το δει. Σοφία είναι η γυναίκα του. Κώστα! Όχι, δεν υπάρχει πρόβλημα. Ίσως... Ενδεχομένως να μην υπήρξε ποτέ feedback γιατί είναι δύσκολο το ανάγνωσμα. Εγώ θα αφήσω και μία ακόμα μικρή εκδοχή. Μπορεί να μην διαβάστηκε καν. Ναι, Εντάξει. Γιατί, το ότι το δώρισα. ναι, δεν σημαίνει κάτι. Πάντως, εγώ έχω και μια θεωρία το ότι όταν ο μέσος άνθρωπος ακούει Superman ότι δεν περιμένει κάτι τέτοιο και μπορεί επειδή αυτό ήταν κάτι τελείως διαφορετικό να τους ευνηδίασε και να μην ξέρουν να το επεξεργαστούν. Πάντως, πολύ ωραίο Θανάση αυτό που έκανες. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ. Και εγώ πιστεύω. Το συνδέω λίγο με αυτό, έτσι. Στο forward. Quite simply, this is Superman for grown-ups. Grant Morrison. Αυτό, ναι. Είναι κάποια κόμικ τα οποία είναι πάρα πολύ ωραία. Αυτό που λέω και για το From Hell, παιδί μου, αλλά δεν είναι για όλους. Δεν είναι για όλους και δεν έχουν και την ίδια επανάληψη που θα είχαν άλλα πράγματα, όπως το All Star. Αυτό και ξανά και ξανά και ξανά. Αυτό δεν μπορεί, αφού λέτε ότι δεν έχετε αντέξει να το διαβάσετε. Είναι τόσο βαρύ. Εγώ να πω την αλήθεια. Τόσο συγκλονιστικό. Κάτι τέτοια. 2004, παιδιά. 21 χρόνια. Και ό,τι σας είπα το θυμάμαι 21 χρόνια τώρα. Την πρώτη φορά που το διάβασα. Εγώ φανταστείτε το διάβασα πριν 5 χρόνια πρώτη φορά. Οπότε... Φέρτο μου. Από πού? Δεν κυκλοφορεί πλέον αυτό. Όχι. Αυτό δεν είπαμε, βρε Βαγγέλη, τώρα ότι δεν υπάρχει. Το είχαν βγάλει και σε soft cover, νομίζω. Μπορεί. Τότε με το Paul Dini το κόμικ, ναι, αλλά πρέπει να πας. Γιατί είπες αυτό, φαντάστηκα το ότι έγινε επανέκδοση τότε και ακόμα υπάρχει. Όχι. Κάτι τα κάνουμε τώρα με μια σωστή τιμή. Λίγο παραπάνω θα πληρώσεις. Πάντως, ποιος θα μας το έλεγε ότι κάνοντας βίντεο για το Superman στο φινάλε, αντί να έχουμε μια χαρούμενη ιστορία σαν τη δικιά μου. Ναι. Εδώ. Εγώ προειδοποίησα ότι θα κλειμακώσω. Όχι, Θανάση, ήταν εξαιρετικό και ευχαριστούμε πολύ που το μοιράστηκες μαζί μας αυτό. Εγώ τώρα πριν κλείσουμε. Μπράβο σου που το βρήκες.
Μπράβο που το βρήκες. Έχει μεγάλο hint το ότι ήταν Vertigo. Vertigo. αλλά- Νομίζω- Γι' αυτό είπα, εγώ είπα το Hitman, γιατί έχει μια γιατί εμείς αγαπημένες μου Superman ιστορίες που... Το Hitman ήταν Vertigo. Vertigo δεν ήταν, Hitman. Έτσι νομίζω. Δεν θυμάμαι. Όχι πάντα. Η έκδοση που έχω εγώ νομίζω είναι Vertigo. Όχι νομίζω, είναι Vertigo. Απλώς με το που είπε Superman κάτι ιδιαίτερο και είπε Vertigo, λέω οι πιθανότητες να είναι κάτι άλλο είναι απειροελάχιστες. Οκ. Κλείνοντας λοιπόν το βίντεο, αφού μοιράστηκε αυτό το πολύ ωραίο story ο Θανάσης μαζί μας, εγώ έχω να πω κάτι το οποίο ήθελα να πω πριν για το All Star Superman και να δώσω και ένα μικρό teaser για το τι θα δείτε σε επόμενο βίντεο. Το All Star Superman είναι τόσο καλό κόμικ που είναι και η βάση για την καινούρια ταινία. Βέβαια, μέχρι τη στιγμή που γυρίζουμε το βίντεο και Δεν μάλλον, έχουμε δει την ταινία. και ακόμα. μάλλον θα δείτε το βίντεο, δεν έχουμε δει τη νέα ταινία. Εγώ το ειστήριο μου το έχω πάρει, πάντως. Πήρες. Με το που ανακοινώθηκε. η Τίποτα δεν προπόνηση. το πες. Να κλείσουμε εκεί να δούμε. Θα πάμε και όλοι μαζί. Θα είμαστε εκεί όλοι. Βασικά δεν θα μα... Πόσες φορές θα το δούμε. Όσες Όσες αντέξουμε. χρειαστεί. Όσες Ναι, τι αντέξουμε. εννοείς? Όσες μας αφήσουν, ξέρω εγώ. Να μπω, να ξαναμπω. Έλα, ασφάλεια, είναι ένας κύριος που δεν φεύγει από την αίθουσα. 11 Ιουλίου. 10. 10 Ιουλίου. 10 Ιουλίου σε εμάς. 10 Ιουλίου. Τι μέρα είναι, Πέμπτη. Πέμπτη. 10 Ιουλίου, Σούπερμαν. Εγώ έχω πάρει το ειστήριο μου για την Για να πρώτη, για την κανονίσουμε, πρεμιέρα. Εσύ τι Από κάνεις? εκεί και πέρα Θα ανοιχτή είμαι πρόσκληση. Όποιος θέλει να δει την ταινία και θέλει παρέα, με χαρά να πάω Έχει μαζί του. θέσεις. Για την πρεμιέρα. Δεν είδα, όταν έκλεισα δεν είχαν. Είχε 5 λεπτά που είχε βγει η προπόνηση. Νομίζω καλοκαίρι η Ελλάδα ακόμα δεν. Ότι θα είναι εύκολο να βρεθούν θέσεις. Ξέρετε τι θα γίνει τώρα. Θα μας ζητήσουν να κάνουμε giveaway εισιτήρια. Όχι, θα κάνουμε giveaway ένα κόμικ. Τι θα κάνουμε? Ναι, ξέρω εγώ, να δώσουμε Φέρε το- κάτι. Το All Star Superman μήπως το Compact. Όχι, τώρα, ρε Contact, είμαστε τώρα. Εγώ να τσίπιδες. φεύγω, Τι θα κάνουμε εκεί από θετικό. Κάνα All Star Superman, έχει καμιά καλή έκδοση. Έχουμε καμία. Έχουμε. Επιστρέφω. Ο Χρήστος δεν βρήκε την έκδοση All Star Superman που νομίζαμε ότι υπήρχε στο μαγαζί. Αλλά θα κάνουμε. Ο Λευτέρης θα βάλει εδώ πέρα. Εδώ. Και θα είναι η deluxe έκδοση του All Star Superman. Αχα. Και θα τη δώσουμε μόλις έρθει. Οπότε, για να μπείτε στο giveaway, subscribe το κανάλι, like το βίντεο και σχόλιο ποια είναι η αγαπημένη σας Superman ιστορία. Είτε είναι comic, ταινία, game, οτιδήποτε. Και θα πάρετε στα χέρια σας, έχετε την πιθανότητα να πάρετε στα χέρια σας την καλύτερη ιστορία Superman κατά πολλούς. Αυτό. Οπότε ναι. Φτάσαμε στο τέλος. Τα καταφέραμε. Τα Για άλλη μια καταφέραμε. φορά. Για άλλη μια φορά τα καταφέραμε. Για άλλη μια φορά στο καινούργιο μας χώρο όμως. Έτσι είναι η πρώτη φορά για άλλη μια φορά. Είναι το δεύτερο part αυτό, οπότε... Είναι η δεύτερη φορά Είναι η δεύτερη φορά. για πρώτη φορά. Είναι η δεύτερη φορά για πρώτη φορά. Πολύ ωραία τα πάμε. Ποιοι ήμασταν? Είσαι Ήμουν ο Βαγγέλης. Είμαι ο Χριστός. ο Τάσος. Είμαι ο Θανάσης. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν μια ακόμα φορά εδώ. Φιλάκια.